Κάτσε σου πούμε. Θα πούμε πάνω. Εδώ είμαστε στην είσοδο του χωριού. Πάμε για το πανηγύρι. Σκοτωθώ. Εδώ βρισκόμαστε στην πλατεία του χωριού. Το χιόνι εδώ πέρα είναι γύρω στο 1,5 μέτρο, αλλά έτσι πως το έχουν μαζέψει τα μηχανήματα ξεπερνάει τα 3 μέτρα. Τα σπίτια εδώ στο κέντρο δεν φαίνονται καθόλου. Κοιτάξτε εδώ, ίσα ίσα που περνάει ένα αυτοκίνητο. Το χιόνι ήταν πολύ βαρύ και κατέστρεψε όλα τα δέντρα. Εδώ είναι το ιατρείο, το πρώην δημαρχείο, δεν φαίνεται σχεδόν καθόλου. Κάνουμε ένα πλάνο περίπου, που να σας πω ότι είναι αυτό τώρα, να πούμε στα Παπακοστέικα. Οι στέγες φαίνονται μόνο των σπιτιών. Εδώ θα σας δείξω τώρα το σπίτι του Γιώργου Τηλαπή. Είναι αυτό εκεί που φαίνεται το ξέφωτο στη μέση. Αν τα ακούσετε αυτό, ήταν χιόνι που έπεσε. Κοιτάξτε εδώ το σχολείο, εκκλησία. Εδώ απέναντι αυτή την πλευρά, όχι, ανέβω λίγο πάνω στο χιόνι. Ένας χαμός. Δεν είναι η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, έχει κρυφτεί από τα χιόνια.
Εδώ απέναντι η άλλη μεριά από το Βροσίλιο. Εδώ είναι το εκκλησάκι κάτω στην είσοδο του χωριού. Με τα χίλια ζόρια διακρίνουμε τη στέγη. Κάνουμε μια πορεία λίγο μέσα στο χιόνι. Εδώ που βλέπετε τις κόκκινες σακούλες υπάρχουν αυτοκίνητα θαμμένα. Κάποια στιγμή την άνοιξη θα τα βγάλουν κι αυτά. Εδώ είναι ο Μήλος. Ακούτε το νερό? Δεν το βλέπουμε όμως. Τώρα πάμε προς τη γέφυρα, μια βόλτα. Κοιτάξτε στα καλώδια. Έχουν γεμίσει χιόνι, όσο είναι ένα βαρέλι έχουν όλα γύρω γύρω. Παντού δέντρα, τσακισμένα. Εδώ είμαστε στη γέφυρα τώρα. Εδώ φαίνεται τα κάγκελα της γέφυρας. Ποτάμι όμως πουθενά, πολύ δύσκολο να το δούμε. Θα είμαστε πάνω στη γέφυρα. Τώρα θα κάνουμε μια προσπάθεια. Ναι, από την πάνω μεριά φαίνεται, κάτι φαίνεται. Αλλά όσο μπορεί να φανεί, γιατί έχουν σπάσει σχεδόν όλα τα πλάτανα. Λοιπόν, τώρα αρχίζει και φεύγει η ομίχλη από το βουνό. Αν μπορέσω και ανέβω αύριο και είναι καθαρή ημέρα, θα δείτε τρομερά πλάνα, παιδιά.